Καλημέρα. Στην καλύτερη οικογένεια του YouTube. Τι κάνετε, πως είστε, εύχομαι να είστε καλά. Μόλις ανέβηκαν και τα 2 βίντεο. Δεν μπορούσα να τα κάνω το βράδυ. Δεν μπόρεσα. Κοιμήθηκα. Και τα έκανα τώρα αυτή τη στιγμή. Τα ανέβασα, τα τελείωσα. Δεν έχω πάει για περπάτημα, δεν έχω κάνει live. Πάλι δεν σημαίνει ότι δεν θα κάνω live σήμερα. Δυστυχώς. Αλλά από αύριο, σήμερα ο σκοπός μου είναι να κοιμηθώ 7 η ώρα. Αλλά δεν έχω πάει γυμναστήριο. Που θα πάμε ένα γυμναστήριο. Πρέπει να κάνουμε 50 push-ups και 50 κοιλιακούς σήμερα. Θα τα κάνουμε στο γυμναστήριο, αφού πηγαίνουμε κιόλας. Πρέπει να κάνουμε οπωσδήποτε 15.000 βήματα. Αν μπορέσουμε 20, why not. Επίσης, όταν γυρίσω, να μπορώ να εκτελέσω κάποια βίντεο και να πάω για ύπνο. Αλλά πρέπει να φάμε κιόλας. Είναι και το φαγητό μέσα στο παιχνίδι, είναι έτσι. Πρέπει να φάω ο άνθρωπος. Όλα αυτά δεν ξέρω πώς θα συμβιούν μέσα σε 5 ώρες. 5 ώρες. Όλα αυτά σε 5 ώρες. Δύσκολο. Πολύ δύσκολο. Αλλά εφικτό. Επειδή αν γίνει αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να welcome back to 3-4 o'clock ξυπνάμε. Που είναι πολύ σημαντικό το 3-4 o'clock. Θα το δοκιμάσουμε. Δεν χάνουμε κάτι. Και διάβασα ένα comment που θα σας το δείξω. Λοιπόν, λέει βίντεο αυτό, εννοεί αυτή η σειρά που κάνεις τώρα, μην τη σταματήσεις. Όταν φτάσεις 30 μέρες, εγώ θα σου έλεγα να τη συνεχίσεις μέχρι 1 χρόνο. Δηλαδή 356 μέρες. Αυτό το κανάλι θα πάει πολύ καλά. Πιστεύω, μια ιδέα σου δίνω. Αν το κάνεις, πιστεύω αυτό το κανάλι θα φτάσει 20.000 subscribers και έτσι θα δούμε πόσο θα αλλάξεις σε 1 χρόνο. Δεν είναι το πρόβλημα το subscribers. 500 subscribers να έχουμε, δεν θα είχα πρόβλημα. Είναι αυτό που με ελκύει σε αυτό που μου γράφεις και με ερεθίζει να το κάνω, είναι ότι και εγώ είμαι περίεργος να δω ποια θα είναι η διαφορά. Και αν μπορώ αυτό το challenge να το εκτελέσω. Επειδή βλέπετε, δυσκολεύομαι. Σας λέω, το πιο δύσκολο σε όλο το κομμάτι είναι η δουλειά και ότι πρέπει να κάνω edit αυτά τα βίντεο πριν κοιμηθώ. Αν μπορώ να το εκτελέσω αυτό, θα είναι full W για μένα. Θέλω να είμαι ειλικρινής. Πραγματικά, θα είναι πολύ full W. Θέλω να μου πείτε τη γνώμη σας. Είναι αυτό το βίντεο, αυτό θα το ονομάσω θέλω τη γνώμη σας. Πραγματικά, θέλω τη γνώμη σας αυτό. Και θα το συζητήσουμε σήμερα όλη μέρα. Θα το κάνω 1 χρόνο όλο αυτό. Να ανεβάζω κάθε μέρα. Θα μπορέσω. Αν χάνω σίγουρα κάποια μέρα. Αυτό είναι τρελό challenge, δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε. Δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο. Επαναλαμβάνω. Είναι μια σειρά. Είναι σαν να βλέπετε σαν να βλέπετε ένα show αυτή τη στιγμή. Απλά δεν σας δείχνω όλη μου την ημέρα. Δεν σας εκτελώ το τι κάνω, που πάω, αν έχω κάποια πράγματα. Δηλαδή σήμερα ξύπνησα και από τη στιγμή που έχω ξυπνήσει έχω κάνει και τα πράγματα. Τι έχω κάνει? Έχω ξεκινήσει να κάνει το edit. Έχω εκτελέσει κάτι άλλο, επειδή δεν ξέρετε, έχω φάει strike σε ένα κανάλι χωρίς λόγο. Δεν ξέρω γιατί. Μίλησα ήδη με το support που θα μου το φτιάξουν στο YouTube. Αλλά καταλάβετε τι εννοώ. Είναι πολλά πράγματα που έχουν συμβεί μέσα στην ημέρα μου και πρέπει να έχω μιλήσει με το YouTube. Έχω μιλήσει με άτομα για να με βοηθήσουν. Έχω μιλήσει στο development, στο map μου που φτιάχνω καινούριο map. Έχω κάνει πραγματάκια. Αυτά δεν σας τα έχω δείξει. Και σκέφτομαι τώρα 365 μέρες. Πείτε μου κάτι στα comment. Έβρεξε εδώ χθες και το βράδυ πριν πήγε πάω σπίτι ψυχάλιζε. Τώρα είμαστε κομπλέ. Μπορεί να βρέξει, μπορεί. Δεν ξέρω, δεν είμαι ο Θεός εκεί πάνω. Εκείνος ξέρει. Μπρο, δεν γίνεται τόσο το τηλεφωνό πιο γουστάρει, μπρο. Δεν του λέω τίποτα και απλά παίρνει τηλέφωνο ποιο να είναι, ρε. Και αυτή τη φορά δεν πρόλαβα να το σώσω. αυτή τη φορά. Κάθομαι και σκέφτηκα και μίλησα με τον αδερφό μου, τον άλλον,
Είμαστε 5, όσο δεν γνωρίζετε. 5 αδέρφια είμαστε. Αγοριά όλα. Και σκεφτικά και του λέω τι να κάνω. Κάποιος ζητάει να κάνω τρίξ τα 5 μέρες κάθε μέρα. Μου λέει ναι, κάντο. Του λέω δεν είναι εύκολο. Έχω και όλα άλλα που κάνω, τι τρέχω. Μου λέει δεν πειράζει, κάντο. Προσπάθησέ το. Θα είναι ωραίο. Παιδί και αυτός παρακολουθεί τη σειρά. Γεια σου, Αλέξανδρε. Βλέπεις το τέτοιο. Τι πιστεύετε εσείς σε αυτό? Το ξαναρωτάω, το ξέρω. Επίσης έβγαλα το Siri από το Apple Watch. Εννοείται. Εννοείται. Πάμε 60 days. Θα το περάσουμε 30 μέρες. Τι είμαστε για 60. Δεν πιστεύω αυτό που ζω, ακούω. Θέλω να δω hashtag 60 κάτω στα comments. Hashtag 60, εντάξει. Το έχετε. Να δω πόσα hashtag 60 θα δω. Πείτε σε όλους τους φίλους σας. Αυτό είναι τρελό, σας λέω, είναι τρελό. Θα πρέπει να βρω τρόπο να μπορώ να συνδυάσω. Σχεδόν έχω φτάσει γυμναστήριο. Τα πάντα. Και δεν είναι εύκολο. Είχα φτιάξει ένα πρόγραμμα που πλέον δεν. Και θα πρέπει να βρω πάλι τρόπο να συνδυάσω όλα. Τους χρόνους μου και αυτά. Στην έδεια που το έχω κάνει σχεδόν ένα μήνα τώρα, θα κάτσω να γράψω ένα χαρτί πώς και τι. Όχι σε ενδιαφέρει, εντάξει, αλλά είπα να το πω. Και είναι καλό γενικά να το κάνετε αυτό. Γιατί είναι στόχος σας, γιατί είναι η ζωή σας, στο να μπορείτε να καταφτιάξετε και να μην λέτε ότι δεν έχετε χρόνο. Επειδή στη τελική νομίζω έχουμε χρόνο για όλα. Με ένα σωστό πλάνο. Μεγαλώσει πολύ το μουσι, Σήμερα δεν θα κάνουμε περπάτημα εδώ. Θα το πάω τρένο στα μηχανήματα. 1 ώρα μόνο τα μηχανήματα. Προσπαθώ σε κάθε μηχάνημα να ξεπεράσω τον εαυτό μου. Έστω, δεν μπορώ. Και μ' αρέσει. Σήμερα είναι μόνο μέρα 24 είμαστε. Έχουμε πολλά ακόμα. Μπήκα σε τηλέφωνο με τον Αλσβέστη και συζητήσαμε λίγο. Τελείωσε η γυμναστική μου, έκανα τους κοιλιακούς, δεν μπορείτε να το δείτε. Και θέλω να κάνω 20.000 βήματα. Αυτό είναι ένα άλλο πρόβλημα. Θέλω να κάνω 20.000 βήματα. Να δω, επειδή αυτή τη στιγμή είναι 5 η ώρα. Είναι 5 το απόγευμα. Το θέλω, δεν έχω φάει, 0 φαγητό. Θα περάσω από εδώ και να πάρω κάτι να δαγκώσω. Το στα βραδινό ύπνο κατευθείαν. Αλλά παίζει να μην είναι καν 7. Δεν έχω κάνει καν βίντεο. Τρελαίνομαι, μπρο. Τρελαίνομαι. Θα πρέπει μάλλον να... Δεν ξέρω. Παίρνω στα γρήγορα αυτό εδώ και ένα νεράκι και συνεχίζω να περπατάω. Θα το φάω όσο πιο γρήγορα γίνεται. Για να δούμε αυτό το πράγμα. Κρατάω το κινητό, επειδή δεν εννοείται θα τα βάζω σε αυτό το σοβρώμικο. Τι είναι αυτό το πράγμα, να δούμε. Έφαγα όσο δεν μπορούσα και ξεκινάω το περπάτημα. Χαλαρό στην αρχή, γιατί μόλις έφαγα, εννοείται. Δεν θα το τρέξω το περπάτημα. Και το νιώθω ότι μπορώ. Θα ανεβάσω παλμούς. Να πάμε πιο γρήγορα. Θα φτάσουμε στους 20.000. Τώρα αυτό γιατί το κάνω στον εαυτό μου και πάω για 20.000. Σε 2 ώρες από τώρα πρέπει να πάμε για ύπνο. Για να δούμε πόσο θα χρειακίσει για να πάμε κοντά στα 20. Φτάσαμε τα 10.000. Έχουμε άλλα 10.000. Εισαγωγικά. Πόσο γρήγορα? Δύσκολα. Θέλω να είμαι ειλικρινής. Πολύ δύσκολα θα το βγάλουμε όλο αυτό. Τι έχω να φάω? Μην ξεχνάμε. Θα κάνω βίντεο για το Roblox κανάλι. Μην ξεχνάμε. Πρέπει να κάνω αυτό το βίντεο. Δεν γίνεται να κοιμάμαι 1 το πρωί, 2 το πρωί. Δεν γίνεται. Πρέπει 7-8 το μεσημέρι. Το απόγευμα. Θα έχω το απόγευμα.
για να μπορώ να ξυπνάω 3-4 το πρωί. Κολώνει να με επιτεθεί. Wow. Wow. Με τρόμαξε και λίγο μόλις έβγαλε τα στερά του. Όπως κάνω γύρω-γύρω είναι ένας παππούς και μια γιαγιά και με φωνάζουν. Τους ακούω, σταματάω και μου λένε πώς ακόμα. Τους λέω μέχρι να φτάσω 20.000 βήματα. Στα αγγλικά όλα αυτά, έτσι. Και μου είπανε μπράβο. Κάτι ακόμα πιο αστείο. Ο παππούς που μίλαγα μαζί του, τον έπεισα για περπάτημα. Εκείνη τον βλέπετε. Ξέρω, περπατάω γρήγορα, sorry. Καλό αυτό. Motivation. Παιδιά, αν εσείς αυτή τη στιγμή βλέπετε το βίντεο αυτή τη στιγμή, ξέρω, ημέρα 24-25 έχουμε ξεφύγει, το ξέρω. Απλά ίδιο περπάτημα. Ίδιο περπάτημα. Την ημέρα, πώς είναι το μήλο της μέρα με την ημέρα, έτσι περπατήστε. Βοηθάει πάρα πολύ. Αφού έκανε ένα κύκλο, πήγε, έκατσε και επειδή εγώ είμαι στα 17-18.000 βήματα, δηλαδή σχεδόν τελείωσα, γυρνάω σπίτι, θα έχω πάει 20. Του είπα να καλή νύχτα, με ευχαρίστησε, χαμογέλασε και μου είπε God bless you. Και του λέω God bless you too, sir. Από εκεί θέλω να σας πω ένα άνθρωπο χαρούμενο να κάνετε. Αυτό είναι το καλύτερο πράγμα. Δεν ξέρετε πόσο χαρά ένιωσα. Τον άνθρωπο τον έκανα motivation τώρα στα 70-80 του, έτσι. Να βγει, να περπατήσει. Αφού είδε εμένα, με ρώτησε πώς ακόμα κύκλος θα κάνω, πώς χρειαστεί λέω για να φτάσω 20.000. Παιδιά, έναν άνθρωπο χαρούμενο την ημέρα να κάνετε. Κάναμε ρεκόρ αυτή τη στιγμή. Το ένα mile το κάναμε σε 15 λεπτά. 0-4. Κι άλλο ρεκόρ σπάσαμε. Κι άλλο ρεκόρ. Μόλις τώρα μου βγήκε. Σε 15 λεπτά. Η καρδιά μου 150 και το 60 πήγε. Τι λες τώρα? Καταφέραμε. Τελειώσαμε. Είμαι μουσκευα. Είμαι μουσκευα. Έχει το μαλλί που έχω, είναι μητρωμένο as fuck. Έχει μείνει από το γυμναστήριο. Πρώτος που είχαμε κάνει το γυμναστήριο. Τελείωσε και το challenge. Αλλά έχουμε να φάμε πρώτα. Να δούμε τι βίντεο θα κάνουμε. Και ένα ωραίο μπάνιο ύπνου. Αυτά έχουν μείνει. 2, 3, 4, 5. Και έχουν μείνει νομίζω 5 μέρες. Μπορεί να σας αφήσω όλα αυτά να τα κάνω. Θα σου πω τώρα. Σήμερα είναι 25, άρα 26 στα 29, 30. Θα τα κάνουμε όλα. Τι έχει? 10 burpees, 50.000 βήματα, τρέξιμο 2 χιλιόμετρα, κάθε μέρα 500 βήματα. Είχαμε τύχει αυτό τύχει το στο τέλος, για να κάνω 25 για παράδειγμα, όχι αύριο. Και 20.000 συνεχόμενα βήματα. Αυτό το κάνουμε έτσι κι αλλιώς συνεχόμενα. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Τρώμε. Έχω βάλει τα ωραία μου εδώ στις πίκλες μου. Η ώρα εννοείται είναι 8 η ώρα και δεν έχω τελειώσει καν το βίντεο. Να τραβούσω το βίντεο. Κοιμήθηκα στην καρέκλα. Πάμε να δούμε τροχό. Πέρσι σκοτώ την καρέκλα. $20.000 συνεχόμενα βήματα. Damn, bro. Με 25.